Ο κύριος Χατζιαννάκης, η πρώτη του μελισσοκομική επιχείρηση με το μελίσι του στον ημιτό 2014, κυρίες και κύριοι. Μάιος, νάτος, καπνίζει. Τι ωραία που μυρίζει. Βγάλε και την Πανσέλινο τώρα μία. Και Πανσέλινο, κυρίες και κύριοι, έχουμε σεληνιαστεί εδώ πέρα. Κούλουξ. Να σου πω, μπαίνω στα μάξι, κλείνω. Μου δίνεις, πώς το λένε, Πάρ' το φακό. παίρνω, θες να πάρω μαζί το σουγιά. Το καβλιτέκι δεν έχει τίποτα εδώ. Στον ημιτό στην Αθήνα, κάτω Λεκανοπέδιο Αττικής, Πανσέλινο. Όλα τα σωστά στοιχεία. Πω ρε φίλε. Πω, μεγαλεία, κυρίες και κύριοι. Κούλουξ, ο μελισσοκόμος. Ο τρελός του βουνού. Θυμάμαι που πήγαινα με το συγχωρεμένο τον παππού μου. Πήγαινες. Ναι. Μικρός μου βάζε τέτοιο από πάνω και μπουφάν και γάντια. Α, ναι. Ναι. Κοίταξε, με τις βλάκες που φορά δεν μπορώ να δω. Έλα ρε. Σουγιά μου το ψάχνω. Τι ψάχνεις? Σουγιά. Πάω και τη φωτογραφία να βγάλω. Μια νυχτερινή. Ό,τι βγει τέλος πάντων. Εντάξει, μπορεί να χαλάρωσε. Χατζιαννάκης Γεώργιος, από διευθυντής τράπεζα στο κεντρικό κατάστημα της Eurobank. Πολύ καλή θέση, μελισσοκομεία στον ημιτό, κυρίες και κύριοι. Μόνος με τα έντομα. Λοιπόν, αναχωρούμε. Θα δεις, αδερφέ. Όχι, δεν έρχομαι εγώ. Ωραίος.